Γεια σας, παιδιά. Είμαστε η περιβαλλοντική ομάδα του προγράμματος Ανακύκλωση, σχολικός κήπος, μικρή δημοσιογράφια του περιβάλλον. Καλώς ήρθατε στο πρώτο γυμνάσιο Γέρακα. Θα θέλαμε να είμαστε μαζί σας για να σας μιλήσουμε για τις δράσεις μας. Όμως, σε 3 μέρες έχουμε εξετάσεις και πρέπει να διαβάσουμε. Θα μας καταλάβετε του χρόνου όταν έρθετε κι εσείς στο γυμνάσιο. Έτσι αναθέσαμε την παρουσίασή μας στην καθηγήτριά μας, την κυρία Αντωνίου. Ελπίζουμε να κάνει ακριβώς ό,τι της είπαμε. Γιατί εμείς τα μαθαίνουμε όλα. Ελπίζουμε επίσης να βρείτε ενδιαφέρουσα στις δράσεις μας και να συμμετέχετε κι εσείς σε κάποιο σχολικό πρόγραμμα του χρόνου. Καλή διασκέδαση. Θα τα πούμε το Σεπτέμβριο. Καλό